Γεια σας παιδιά, πάμε και τα gaming εδώ είμαι, γεια σας. Ναι, σήμερα θα πάμε στο εκδρομή στο Λατοχώρι. Ναι, και είπα να το κάνω vlog. Εκεί είναι το pullman. Τώρα δεν ξέρω αν ακούγομαι καλά. Τώρα θα ξαναξεκινήσω όταν θα είμαστε στο pullman μέσα. Και ναι, οπότε αυτά μέχρι ήταν η ενημέρωση. Οπότε τα λέμε στη συνέχεια. Γεια σας. Λοιπόν, είμαστε περίπου μία ώρα από όταν σας άφησα τελευταία φορά. Τώρα είμαστε στα διόδια των Μαλγάρων. Να δω τα διόδια των Μαλγάρων. Αν ακούγεται η μουσική που υπάρχει στο background, σας ζητώ συγγνώμη, τι να κάνω δυστυχώς. Ναι, τώρα θα πληρώσουμε διόδια και θα πάμε για να πάμε ωραία. Λοιπόν, από ό,τι βλέπουμε πληρώσαμε, περάσαμε κιόλας. Ναι, οπότε τώρα ξαναξεκινάμε για να πάμε στο Λατοχώρι. Οπότε εδώ πέρα σας αφήνω. Οπότε όταν θα ξαναμιλήσουμε τα λέμε. Οπότε γεια σας. Από κάποιο άνοιγμα που υπήρχε στην οροφή, είχαν τότε κάποια κεντρική, όπου ένα άνοιγμα στην οροφή του κτηρίου και ακριβώς στο κέντρο της αίθουσας έκαιγε η ιερή φωτιά. Οπότε έπρεπε να φεύγει από κάπου ο καπνός, από το ίδιο σημείο όπως έμπαινε και το φως του ήλιου. Έτσι λοιπόν όπως έμπαιναν οι ακτίνες του ήλιου, είπε ο βασιλιάς, αυτή είναι η αμοιβή σας, πάρτε το χρυσάφι του ήλιου και πηγαίνετε. Τα δύο μεγαλύτερα αδέρφια ψάστησαν. Ο μικρότερος όμως ο Μανδίκας και ο τιμόλογος βγάζει από τη ζώνη του ένα μικρό σαν μαχαίρι που κρατούσε, ένα πολύ κοντό ξύφος. Φτιάχνει στον αέρα ένα νοητό κύκλο και επίσης χαράσει μέσα νοητά αυτές τις ακτίνες του ήλιου. Και κάνει 3 φορές με τη χούφτα του ότι παίρνει αυτή τη δύναμη και τη βάζει στον κόρφο του και λέει στο βασιλιά, ωραία βασιλιά, εμείς παίρνουμε το χρυσάφι και τη δύναμη του ήλιου και φεύγουμε. Φεύγουν αυτοί και κάθεται ο βασιλιάς και σκέφτεται τι ήταν αυτό που του είπε τώρα αυτός ο μικρός. Και καταλαβαίνει ότι σαν να του άφησε μια αιχμή, ότι οι κανόνες σου παίρνουμε και τη δύναμή σου και αρχίζει να σκέφτεται δεν πας και έρθουν μετά και μου επιτεθούν, οργανώσουν κανένα κίνημα. Τρέχει λοιπόν και δίνει εντολή να στέλνει στο κατόπι τους κυνηγούς. Φεύγουν οι καβαλάριδες και αρχίζουν να κυνηγούν τα 3 αδέρφια, να μην τους γλιτώσουν. Φτάνουν τα 3 αδέρφια, λέει ο Νήσος όμως, εδώ στον Αϊάκμονα. Ο Αϊάκμονας χαμηλώνει τα νερά, αφήνει από το σημείο που ήθελαν να... Και γεια σας παιδιά, ξανά επανήλθα. Είμαστε εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, αλλά είναι όλο άσπρο. Χιονίζει παντού. Να και να, εδώ είναι περπατάω. Όπως έχουμε τώρα, είναι, δηλαδή τώρα εδώ πέρα αυτή που είμαι έχει 3 βαθμούς. Έχει 3 βαθμούς όλο και όλο. Εδώ χιονίζει άσχημα. Κάνω και zoom να το δείτε καλύτερα. Δείτε, είναι τρελό το πράγμα. Εδώ υπάρχει ένας λόφος μισό. Εδώ δηλαδή είναι φανταστικό το θέαμα. Δηλαδή εκεί που μένω όταν είχε χιονίσει δεν είχε χιονίσει τόσο πολύ. Εντάξει, τώρα η αλήθεια είναι είμαι και σε βουνό, οπότε τι περιμένεις. Εντάξει. Οπότε αυτό ήταν εδώ. Να, εδώ κάνουν ορισμένα παιδιά ελκυθρό κάνουν. Τώρα, πότε θα ανέβει το βίντεο. Το βίντεο θα ανέβει όταν μπορέσω να το κάνω edit και να... Ναι, όταν θα μπορέσω να το κάνω edit. Αυτό κυρίως. Δηλαδή
Είναι μεγάλο, θα είναι μεγάλο γιατί το έχω κάνει σε διαστάσεις. Λογικά θα σας δείξω και ορισμένα πλάνα από το γυρισμό, οπότε τα λέμε για τώρα. Γεια σας. Λοιπόν, γεια σας. Ξαναγυρίσαμε στο πούλμαν. Είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Εδώ είναι που ψωνίζει. Καταρχάς ήρθαμε με τελείως άλλο καιρό και φεύγουμε πάλι με τελείως άλλο καιρό. Τώρα θα περιμένουμε να έρθουν και οι υπόλοιποι για να αποχωρήσουμε, να πάμε στο χωριό, το οποίο δεν θυμάμαι την ονομασία του. Βοήθαμε λίγο ρε Μαρία, πες μου λίγο το όνομα. Κορίνθο βασικά. Δεν έχει καμία σχέση με το νησί Κόρινθος. Και ναι, εδώ μασάρει ο φίλος μας, ο οδηγός μας. Εδώ είναι ο καιρός, όσο άσχημα είναι. Οπότε αυτά για μένα και θα τα πούμε ξανά στο χωριό λογικά. Γεια σας. Λοιπόν, γεια σας και πάλι. Είμαστε εδώ πέρα, όσο φαίνεται τώρα, εκεί βραδιάζει. Ναι, φτάσαμε στα διόδια που ήμασταν, όχι των Μαλγάρων, στα άλλα, στα δεύτερα που ήμασταν. Τώρα απλώς θα περάσουμε στα διόδια. Ναι, θα περάσουμε τα διόδια. Και ναι, τώρα μας έχουν βάλει να βλέπουμε και ό,τι χειρότερο. Ό,τι χειρότερο. Αυτή τη φορά όμως έχω αλλάξει θέση, κάθομαι πίσω. Δεν κάθομαι μπροστά που καθόμουν στο πρώτο κομμάτι. Στο πρώτο κομμάτι, ναι. Ωραία, πληρώσαμε. Ωραία, φεύγουμε και από εκεί. Ωραία, φύγαμε και από εκεί. Τώρα θα τα ξαναπούμε στα διόδια των Μαλγάρων και μετά θα τα πούμε στο στούντιο, στο σπίτι δηλαδή. Στο στούντιο θα τα πούμε ξανά μετά δηλαδή από τα διόδια των Μαλγάρων στην ουσία εκεί θα τελειώσει το βίντεο, αλλά τα τελευταία λόγια θα τα πω στο στούντιο. Οπότε τα λέμε στα διόδια των Μαλγάρων. Γεια σας. Γεια σας και πάλι. Φτάσαμε στα διόδια των Μαλγάρων. Ναι, να το. Εδώ είναι τα διόδια των Μαλγάρων. Δηλαδή στην ουσία φτάνω σιγά σιγά στη Θεσσαλονίκη. Να τα διόδια. Να βάλω τα διόδια. Τι κάνω πάω? Πού να πάρει, τι να πάρει? Εγώ, έλα, σκουλικατέρα. Να σου πω. Εδώ ακούμε κιόλας και αθλητικά κιόλας. Εδώ είναι το αστείο. Ότι ακούμε και τα αθλητικά του καθενός. Τώρα πότε θα ξανάρθει vlog? Vlog υπάρχει περίπτωση, να σας πω και εγώ την αλήθεια δεν ξέρω. Όποτε μπορέσω να ξαναπάω κάπου εκδρομή ή και ταξίδι θα κάνω vlog, σας το ελπίζομαι. Τώρα καθώς φεύγουμε από τα Μάλγαρα, τα διόδια των Μαλγάρων, κάτσε τώρα μισό λεπτάκι. Λοιπόν, αυτό ήταν τώρα στο... Ωραία. Τώρα πρέπει να κλείσω, οπότε γεια σας. Ωραία, λοιπόν, γεια σας παιδιά, από Info Gaming εδώ. Είμαι τώρα μετά από την εκδρομή στο Ελαττοχώρι. Ήταν ωραία εμπειρία, μου άρεσε πάρα πολύ. Εντάξει, μην με βλέπετε τώρα που μιλάω έτσι, απλώς είμαι κουρασμένος. Είμαι ξύπνιος από τις 10, γιατί 11 η ώρα πρέπει να φύγω από εδώ που είμαι. Και τώρα πριν λίγο γύρισα, δεν ήταν πολλή ώρα. Ναι, θα πρότεινα τέλος πάντων να πάει κάποιος στο Ελαττοχώρι, στο χιονοδρομικό κέντρο. Ναι, ήταν ωραία εμπειρία όπως είπα. Ναι, οπότε τώρα vlog
επόμενο vlog δεν ξέρω πότε θα βγάλω. Πάντως με την πρώτη ευκαιρία που είναι να πάω κανένα ταξίδι, καμιά εκδρομή ή κάτι, στάνταρ θα κάνω vlog. Όλα αυτά εδώ τα βίντεο τώρα που βλέπετε είναι τα κομματάκια, τα κάνω σε κομματάκια, δεν μπορούσε να γίνει ένα ολόκληρο. Και ναι, μισό λίγο να διάσω και τον κάδο. Δεν ξέρω γιατί τώρα το κάνω αυτό. Ναι, οπότε θα κάνετε like, subscribe και share. Ναι, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Οπότε γεια σας.